Ορίστηκε για τις 26 Ιουνίου η δίκη για τον άδικο θάνατο του 18χρονου Μάριου Ίσα από το 17χρονο φίλο του στην Καβάλα. Αύριο 9 η ώρα ξεκινάει η δίκη στο Τριμελές Πλημελιδικείο Ανηλίκων Καβάλας, το οποίο δικάζει αυτή την υπόθεση στην Καβάλα, και εμείς είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε στη διαδικασία. Εγώ και ο κύριος Χατζάτογλου που συμμετέχουμε στην υπεράσπιση του παιδιού αυτού. Δεν είναι καλά, όχι ότι υπάρχει κάποια υπερβολή, αλλά το παιδί φυσικά δεν βρίσκεται σε καθόλου καλή ψυχολογική κατάσταση. Είναι συντετριμμένος, έχει θέματα, αισθάνεται διάφορες ψυχικές καταστάσεις. Προσπαθούμε να τον ηρεμήσουμε, να τον φέρουμε στη δίκη για να μπορέσει να πει αυτά τα οποία πρέπει να πει. Μάλιστα. Θα μιλήσει αύριο, θα είναι στο δικαστήριο, δεν υπάρχει περίπτωση, εντάξει. Πάντως είναι συντεθριμένος και με μεγάλα ψυχικά και ψυχολογικά προβλήματα. Ωστόσο, όπως δήλωσε ο συνήγορος υπεράσπισης της οικογένειας του 18χρονου Μάριου, Χρυσόστομος Βελάκης στην εκπομπή αναλυτής του Ένα Channel, δεν αποκλείεται να υπάρξει αναβολή της δίκης λόγω απουσίας του κυρίου Βελάκη από την Ελλάδα. Κοιτάξτε, αύριο η υπόθεση θα αναβληθεί λόγω της απουσίας μου εκτός Ελλάδος. Θα υποβληθεί αίτημα αναβολής από την πλευρά της πολιτικής αγωγής. Έχει ενημερωθεί για το σκοπό αυτό και η υπεράσπιση του κατηγορουμένου. Θεωρώ όμως ότι έχοντας γνώση της συγκεκριμένης δικογραφίας και των συνθήκων τελέσεως της συγκεκριμένης δολοφονίας, χωρίς να αναφερθώ στην ουσία και στις λεπτομέρειες της υπόθεσης, θα πρέπει να σας πω ότι ο κατηγορούμενος, παρά την ανηλικότητά του, παραπέμπεται για δολοφονία σε ήρεμη ψυχική κατάσταση και από το Δικαστικό Συμβούλιο Καβάλας έχουν απορριφθεί όλοι οι ισχυρισμοί οι υπερασπιστικοί του κατηγορουμένου. Έτσι λοιπόν η δουλειά της πολιτικής αγωγής είναι και θα το κάνει να καταδείξει όλα τα κενά και τις πολλαπλές αντιφάσεις από το αφήγημα του κατηγορουμένου και να επιδιώξει την καταδίκη του για αυτό που πράγματι έχει τελέσει, μία δολοφονία, μία ανθρωποκτονία από πρόθεση σε ήρεμη ψυχική κατάσταση. Αυτό που ωστόσο αξίζει στην όλη υπόθεση είναι οι αποκαλύψεις οι οποίες έκανε κατά τη διάρκεια της εκπομπής αναλυτής του Ένα Channel ο κύριος Βελάκης, ο οποίος τόνισε πως υπάρχουν έγγραφα τα οποία μπορούν να ρίξουν φως στην υπόθεση, αλλά και νέοι μάρτυρες οι οποίοι θα προχωρήσουν σε μαρτυρίες κατά τη διάρκεια της δίκης. Είναι σε εξαιρετικά άσχημη κατάσταση, όπως είναι ο κάθε γονιός που του στερούν βία το παιδί του. Ένα παιδί που ήταν έτοιμο να πετάξει, έτοιμο να κάνει όνειρα, να τα πραγματοποιήσει τα όνειρα. Και είναι πολύ συγκλονιστικό ότι μας έδωσε, γιατί έγραφε τη σκέψη του ο Μάριος, μας έδωσαν και μερικά σημειώματα του Μάριου που θα είναι πολύ διαφωτιστικά για το δικαστήριο όταν τα δει. Τα βρήκε και στο δωμάτιο, είχαν δοθεί και στην μητέρα, αλλά ακόμη η οικογένεια δεν έχει μιλήσει όπως θα έπρεπε να έχει μιλήσει. Θα εμπλουτιστεί το αποδεικτικό υλικό με την παρουσία νέων μαρτύρων που δεν υπάρχουν στη δικογραφία και θα προταθούν από την πλευρά της πολιτικής αγωγής, ναι, ώστε να αποτιστεί πλήρως αυτή η υπόθεση. Νέοι μάρτυρες από το φιλικό περιβάλλον του Μάριου, να φανταστούμε. Νέοι μάρτυρες που θα αποδείξουν την αλήθεια στην υπόθεση αυτή, το τι έγινε.